Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή του Ό,τι κόσμος μπαμπά, αφιερωμένη στη Διεθνή Δισογραφία, σήμερα Τετάρτη, 2 Μαΐου. Είμαι ο Δημήτρης Κερίδης και θα ξεκινήσω με το τι συμβαίνει στον κόσμο. Ο Πρωθυπουργός της Αρμενίας, Σερ Σαρξιάν, παραιτήθηκε 8 μόλις μέρες μετά την ανάληψη των καθηκόντων του υπό την πίεση πρωτοφανών σε μέγεθος διαδηλώσεων στην πρωτεύουσα Γερεβάν. Ο Σαρξιάν ήταν πρόεδρος της χώρας από το 2008 ως το 2018 και επιχείρησε να μεταπηδήσει στην Πρωθυπουργία όπως έκανε στο παρελθόν ο Βλαδιμίρ Πούτιν, προκειμένου να παραμείνει στην εξουσία μετά την εξάντληση των 2 συνεχόμενων προεδρικών θητιών που επιτρέπει το Σύνταγμα. Η Αρμενία είναι μια φτωχή χώρα 3 εκατομμυρίων κατοίκων που μαστίζεται από την ανεργία και τη διαφθορά και βρίσκεται υπό την επιρροή της Ρωσίας. Αν και δεν έχει υπάρξει επίσημη ρωσική αντίδραση μέχρι τώρα, το Κρεμλίνο παρακολουθεί με ανησυχία τις εξελίξεις οι οποίες μπορεί να αμφισβητήσουν μακροπρόθεσμα τον γεωστρατηγικό προσανατολισμό της χώρας. Και βέβαια ο μεγάλος κίνδυνος μιας τυχόν αναζωπήρωσης της σύραξης των Αγκόρνο Καραμπάχ με την Αρμενία. Μέσα στον Μάιο αναμένεται να πραγματοποιηθεί η συνάντηση του Αμερικάνου Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ με τον Βορειοκορεάτη δικτάτορα Κιμ Γιονγκ-ουν. Για τον Κιμ θα πρόκειται για έναν διπλωματικό θρίαμβο σε συνέχεια της πετυχημένης συνάντησής του με τον Νοτιοκορεάτη Πρόεδρο Μουν Ζαεν-ιν. Η φτωχή Βόρεια Κορέα έχει καταφέρει, εκβιάζοντας και απειλώντας, να καταστεί συνομιλητής των μεγάλων δυνάμεων του πλανήτη. Αξίζει να σημειωθεί ότι αν και οι δύο Κορέες ξεκίνησαν από το ίδιο πολύ χαμηλό επίπεδο το 1953, σήμερα το κατακεφαλή εισόδημα της Νότιας Κορέας είναι 100 φορές μεγαλύτερο σε δολάρια ή 30 φορές σε αγοραστική δύναμη από αυτό της Βόρειας Κορέας. Οι εξαγωγές της Νότιας Κορέας αγγίζουν τα 600 δισεκατομμύρια δολάρια, αριθμός μεγαλύτερος των Βρετανικών εξαγωγών και ίσως περίπου με αυτό των Γαλλικών και των Ιταλικών και είναι 150 φορές περισσότερες από τις αντίστοιχες εξαγωγές της Βόρειας Κορέας. Η σύγκριση όλων των μεγεθών των δύο χωρών της Κορεατικής Χερσονήσου είναι εντυπωσιακή. Ακόμα και το προσδόκιμο ζωής στην καπιταλιστική Νότια Κορέα είναι 11 χρόνια μεγαλύτερο από αυτό της κομμουνιστικής Βόρειας Κορέας, ενώ ο μέσος Νοτιοκορεάτης είναι αρκετά εκατοστά ψηλότερος από τον Βόρειοκορεάτη ομοεθνή του. Με άλλα λόγια, ουδέποτε στην παγκόσμια ιστορία είχαμε το προηγούμενο μέσα σε χρονικό διάστημα ούτε 70 χρόνων ο ίδιος λαός με τις ίδιες πολιτιστικές και ιστορικές καταβολές να έχει μια τόσο αποκλίνουσα πορεία. Ο πρόεδρος Τραμπ παρέτεινε για ένα μήνα την μη επιβολή δασμών στην εισαγωγή χάλιβα από την Ευρώπη και σπάει τα νεύρα των Ευρωπαίων. Την ώρα ταυτόχρονα που έχει ξεκινήσει εμπορικές διαπραγματεύσεις με την Κίνα. Η Ευρώπη είναι έτοιμη να αντιδράσει με αντίπεινα αν χρειαστεί. Η Κίνα χαίρεται που δεν αντιμετωπίζει ένα ενιαίο ευρωαμερικανικό μέτωπο εναντίον της. Και η αμερικανική στρατηγική φαίνεται να βρίσκεται σε σύγχυση, αφού αντί να επικεντρώνεται στις άδικες κινέζικες πρακτικές, ιδίως στη νέα τεχνολογία, φαίνεται να στρέφεται γενικά εναντίον του ελεύθερου εμπορίου, βάλλοντας εναντίον φίλων και απομονώνοντας την Αμερική από τους συμμάχους της. Τέλος, η Ελληνίδα Πινελόπη Κουγιανού Γκόλντμπεργκ, καθηγήτρια οικονομικών στο Πανεπιστήμιο Yale των Ηνωμένων Πολιτειών, είναι από την περασμένη εβδομάδα επικεφαλής οικονομολόγος της Παγκόσμιας Τράπεζας στην Ουάσιγκτον. Γεννημένη στην Αθήνα, με σπουδές στην Ελλάδα, τη Γερμανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες, η Κουγιανού διευθύνει την σπουδαία αμερικανική επιστημονική επιθεώρηση American Economic Review και έχει επικεντρώσει το έργο της στις κοινωνικο-οικονομικές συνέπειες του παγκόσμιου εμπορίου, ένα ιδιαίτερο κρίσιμο και επίκαιρο ζήτημα σήμερα. Η Κουγιανού αποτελεί μια ακόμα περίπτωση της παγκόσμιας εκτινοβολίας του ανθρώπινου δυναμικού της Ελλάδας και ταυτόχρονα της αδυναμίας της χώρας μας να το αξιοποιήσει.